Η ζωή είναι μια ταλαιπωρία. Μπορεί κανείς να ζήσει με αυτό? Να ταλαιπωρείται? Έχει νόημα η ζωή αν ο άνθρωπος ταλαιπωρείται? Νομίζω εκεί πέρα χρησιμεύει κανείς να βρίσκεται κοντά στο θείο, στις θρησκείες. Αυτό λένε οι θρησκείες, τέλος πάντων. Πως η ζωή είναι μια ταλαιπωρία και πρέπει να σηκώσει το σταυρό σου. Μια ταλαιπωρία η οποία οδηγεί στην εξαλείωση, στη φώτιση, στην ολοκλήρωση. Όσο συχνά γίνεται αυτό? Πιο συχνά από ό,τι πιστεύουμε. Στην ουσία, η ταλαιπωρία, για να την αντέξει ο άνθρωπος, πρέπει να έχει δώσει νόημα σε αυτήν. Γιατί χωρίς νόημα στην ταλαιπωρία δεν μπορεί να τη σηκώσει, δεν παλεύεται. Θέλει ευθύνη η ζωή. Θέλει ευθύνη για να μπορέσεις να παλέψεις τα καθημερινά προβλήματα χωρίς αυτά να σε καταστρέφουν, να σε οδηγούν στα μονοπάτια τα σκοτεινά, σε καταχρήσεις, σε καταστροφικές συμπεριφορές, σε κατάθλιψη, σε αρρώστιες. Πρέπει να δούμε τον χρόνο, δηλαδή ο άνθρωπος που ζει μέσα στο χώρο χρόνο, πρέπει να δει την ζωή σαν ένα ταξίδι, ας το πούμε, μέσα στο περιβάλλον αυτό που θα τον οριμάσει, έτσι ώστε να μπορεί η ψυχή να προχωρήσει. Έχουμε μεγάλη ευθύνη για την ίδια μας τη ζωή. Έχουμε ευθύνη, χωρίς να το γνωρίζουμε και πολύ, δεν το παίρνουμε τόσο σοβαρά, ότι έχουμε ευθύνη και για όλους. Έχουμε ευθύνη πώς συμπεριφερόμαστε, έχουμε ευθύνη στο τι προσφέρουμε στον κόσμο, στη ζωή, μέσα στη ζωή δηλαδή. Δηλαδή όταν είπα ότι η ζωή είναι μια ταλαιπωρία και πρέπει να βρεις νόημα μέσα στην ταλαιπωρία και είναι μια ταλαιπωρία και για όλους, για τους πάντες, ανεξαιρέτως, πλούσιους, φτωχούς, για όλους είναι μια ταλαιπωρία. Ναι, να δώσεις νόημα μέσα στη ζωή γενικά. Να γίνει κανείς το φως μέσα στη ζωή, όπου η ταλαιπωρία να εξισορροπεί με φως. Να δίνει χαρά στους γύρω, στον εαυτό σου. Χαρά να αντέξεις αυτό το καθημερινό, αυτή την καθημερινή πάλι. Δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο, αλλά εκεί βασίζεται όλη η πνευματική ζωή. Στο να υπερβαίνεις το πρόβλημα και να στοχεύεις την ουσία του προβλήματος, που είναι η βαθιά γνώση μέσα από αυτό. Δηλαδή να γεννήσει το κάτι καινούριο, το οποίο οικουμενικά βοηθάει τους πάντες, όλους. Είναι μια λυσίδα. Δηλαδή βλέπει κανείς την δική του ταλαιπωρία ως μια ευκαιρία να σταθεί πιο πάνω από την ίδια το πρόβλημα, πιο πάνω από το ίδιο το πρόβλημα, έτσι ώστε να υπηρετεί το φως. Όταν λέει ο Χριστός ότι γίνεται παιδιά του ύψιστου, είναι προφανές ότι μιλάει για να γίνει κανείς υπηρέτης του φωτός, του καλού. Να
εκεί που υπάρχει σκοτάδι να φωτίζεται με φως. Ο καθένας να βάζει το λιθαράκι του. Δεν μπορούμε, δεν κάνουμε, μου φταίει ο ένας, μου φταίει ο άλλος, μου φταίει ο διάβολος, μου φταίνουν οι δαίμονες, δεν ξέρω τι, ο καθένας συνέχεια που μπορεί να κατηγορήσει και ποιον να κατηγορήσει. Μόνο τον εαυτό μας τον ίδιο δεν κατηγορούμε. Κάπου εκεί το έχουμε χάσει. Και έχουμε πάντα αυτή τη δικαιολογία. Ναι, αλλά μέσα στον χρόνο και ο διάβολος ο ίδιος, ας πούμε, και οι δαίμονες, άμα το πάρουμε από την ψυχολογική πλευρά, και ας το αφήσουμε λίγο έξω από την πνευματική σφαίρα, αν το πάρουμε ψυχολογικά, τι είναι και ο διάβολος? Δεν είναι μια ενέργεια αποδόμησης, ένα πνεύμα αποδόμησης, που εκεί που δομείται κάτι μέσα στο φως, έρχεται ο διάβολος ως πνεύμα αποδόμησης να φέρει το σκοτάδι. Να είναι σαν μια πάλι μεταξύ φωτός και σκότος. Δηλαδή προτού σκεφτούμε να κατηγορήσουμε άλλους για τη ζωή μας, καταστάσεις, συνθήκες, θα πρέπει να σκεφτούμε πως υπάρχει μέσα στη ζωή, μέσα στο χώρο χρόνο, το πνεύμα της αυτό. Το πνεύμα που δομεί και το πνεύμα που καταστρέφει. Δεν το δει κανείς σε μεγαλύτερη σφαίρα, στο σύμπαν. Το σύμπαν το ίδιο έχει αυτή την τάση. Μεταξύ αποδόμησης και δόμησης. Δηλαδή στην αρχή του χρόνου, από το χάος, ήρθε η τάξη. Ήρθε η τάξη με την επέμβαση του Θεού, έτσι. Άρα η ζωή όλη κινείται μέσα στην τάξη και την αταξία. Εκεί πέρα, ανάμεσα σε αυτόν τον πόλεμο, εμείς οι ίδιοι, με τη ψυχή και τη ζωή και την ελεύθερη βούληση, παίρνουμε μια θέση. Θα είμαστε μαζί με το πνεύμα της δόμησης, με το πνεύμα του φωτός, με το πνεύμα της προόδου, ή θα πάμε στην άλλη πλευρά, στο πνεύμα της αποδόμησης, στο πνεύμα της καταστροφής, στο πνεύμα του κακού, ας πούμε. Αυτό υπάρχει. Γενικά αυτό πρέπει να είναι σαν ένας στόχος, να υπερβεί κανείς τα καθημερινά, δηλαδή ο νους πρέπει να υπερβεί το πρόβλημα, πρέπει να υπερβεί την καθημερινή δυσκολία. Δηλαδή, κατά μία έννοια, το να ζει κανείς πνευματικά είναι το να υπερβεί την ψυχική σφαίρα, έτσι ώστε το πνεύμα, το οποίο μπορεί να ενσαρκωθεί μέσα στην ψυχή του ανθρώπου, να λειτουργήσει ως υπερβατική σχέση με το χρόνο-χώρο. Δηλαδή, η σχέση χώρο-χρόνο με υπερβατικό, ουράνιο, είναι αυτό. Ο νους να υπερβεί το χώρο-χρόνο. Και αυτό γίνεται μόνο στη σφαίρα της πνευματικής σφαίρα. Και όχι στην ψυχική. Η ψυχική σφαίρα έχει κάποια όρια, ενώ η πνευματική είναι αυτή που ξεπερνάει τα όρια και δίνει νόημα, ας πούμε, στην ζωή και την καθημερινότητα. Κάνουμε κάτι γι' αυτό εμείς, ας πούμε, λέμε καθημερινά, αυτό μας αδείξαν εκεί, εμείς οι ίδιοι τι κάναμε? Δομήσαμε μέσα μας, δηλαδή μιλάμε για το πνεύμα δόμησης, έτσι. Δομήσαμε εμείς οι ίδιοι μέσα μας, αφού κουβαλάμε αυτό το στοιχείο μέσα μας, αφού είμαστε εικόνα Θεού, δημιουργού. Δομήσαμε μέσα μας κάτι καινούριο στην καθημερινότητά μας. Ή αφήνουμε ανεξέλεγκτα την ψυχή μας στο χαβαλέ, στην καλοπέραση, στην πολλή χαλάρωση, στη συνήθεια, στο φόβο, σε όλα αυτά που δεν μας βοηθάνε να προχωράμε. Να μου πείτε, και τι, δεν θα περάσουμε καλά? Θα περάσουμε καλά, αλλά δεν πρέπει να βάζουμε όρια και σε όλα, να έχει νόημα και το περνάω καλά. Σε όλα δηλαδή.
δομήσαμε κάτι ισχυρό μέσα μας, κάτι δυνατό. Διαλέγουμε να κάνουμε τι στην καθημερινότητα πέρα από την εργασία. Πέρα από τις ασχολίες, πέρα από τα παιδιά που μπορεί να έχει κανείς και υποχρεώσεις, και αυτό είναι λογικό και μπορεί να μην έχει και χρόνο. Αλλά μέσα στο ελάχιστο χρόνο μας που μπορεί να βρεθεί, τι κάνουμε και πού διοχετεύουμε την ενέργεια. Χρησιμοποιούμε την ενέργεια για να δομήσουμε κάτι δυνατό μέσα μας, κάτι καινούριο, ή σκορπάμε την ενέργεια και αποδομούμε τον εαυτό μας σιγά σιγά. Υπάρχουν πολλοί τρόποι κανείς να χτίσει έναν εαυτό πολύ πιο ισχυρό και πολύ πιο δυνατό, δηλαδή να φύγει από τον παλιό του εαυτό. Μελετάμε καθόλου ελληνική, μάλλον αρχαία ελληνική γραμματεία, φιλοσοφία δηλαδή, ψυχολογία του βάθους, ιστορία. Διαβάζουμε τους πατέρες της Εκκλησίας που έχουν να δώσουν, έχουν να χτίσουν, να μας αλλάξουν. Δεν είναι το θέμα να ξεφεύγει κανείς από τις αμαρτίες, να μην κάνω μια αμαρτία. Δεν είναι αυτό το θέμα, να μην κάνει κανείς μια αμαρτία. Το θέμα είναι να δομήσει κανείς έναν καινούριο εαυτό, ο οποίος φεύγει από την παλιά εκδοχή του. Δεν είναι η αμαρτία το μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι η στασιμότητα και αποδόμηση της ψυχής. Η ψυχή δεν δομείται έτσι στο να σκορπάτε στις αμαρτίες, ας πούμε στις αδυναμίες, στις αστοχίες, να το πούμε έτσι. Η αμαρτία βρίσκεται στο ότι αποδομείται η ψυχική ενέργεια, ότι δεν μένει στο κέντρο. Το κέντρο είναι το παραγωγικό, εκεί που διοχετεύεται η πρόοδος. Και δεν μιλάμε για επαγγελματική πρόοδος και μόνο, μιλάμε για την πρόοδο, την πνευματική μέσα μας, την ψυχική, σαν άνθρωποι. Τι έχουμε να παρουσιάσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Δεν είμαστε απλά ρομπότ που φέρνουμε γύρω από εδώ και από εκεί και κάνουμε 5-6 πράγματα μέσα στην ημέρα και αυτό είναι. Έχουμε ευθύνη μέσα στη ζωή να υπηρετούμε τη φωτεινή πλευρά, ας το πούμε έτσι. Αυτό. Τι κάνουμε στην καθημερινότητά μας για να δομήσουμε ένα πιο ισχυρό και δυνατό εαυτό, ο οποίος μπορεί να τελέσει ως ήρωας προς τους άλλους και τον εαυτό μας. Δηλαδή να δώσει όθηση και στους άλλους για πρόοδο. Δηλαδή η πρόοδος μέσα στην πνευματική σφαίρα και στην ψυχική σφαίρα, η οποία μπορεί να συντελέσει σε μια πιο οικουμενική πρόοδο. Να βοηθήσει δηλαδή οικουμενικά. Τι πιο ωραίο από αυτό. Να έχει νόημα η ζωή μέσα από αυτό. Ότι σήμερα με τη στάση μου κάποιος ευνοήθηκε. Άλλαξε η ζωή κάποιου με μια απλή καλημέρα, με έναν απλό λόγο, με μια καλή πράξη. Δεν χρειάζεται να είναι το πολύ μεγάλο. Το να μην ευριάσει κανείς σε μια στιγμή αδυναμίας και φέρει το χάος, ας πούμε. Και θα μου πεις πώς μπορεί να συγκρατηθεί κανείς. Μπορεί να μην μπορεί να συγκρατηθεί. Ναι, το συμφωνώ σε αυτό. Αλλά εκεί είναι η ουσία της πνευματικής ζωής. Δεν μπορώ, αλλά υιοθετώ με ελεύθερη βούληση το πνεύμα που είναι υπεράνω της κατάστασής μου. Υιοθετώ αυτή τη στάση, δηλαδή υπηρετώ το φως, το πούμε πριν. Είναι σαν, πώς θα το πούμε, μια ενέργεια πέρα από την ενέργεια. Είναι κάτι, ας το πούμε, επίλεπτο, κάτι άφθαρτο. Ότι παίρνεις το νέκταρ αυτού του άφθαρτου και το ενσαρκώνεις. Έτσι γίνεσαι και εσύ άφθαρτος από αυτό το νέκταρ που είναι τόσο επίλεπτο, τόσο αληθινό, τόσο δεν μολύνεται. Τώρα, φανταστείτε τώρα αυτό το πνεύμα, το άφθαρτο, να το ενσαρκώνει κανείς.
δεν είναι από μια πλευρά αυτό αθάνατο? Δεν γίνεσαι αθάνατος? Αθάνατος γίνεσαι με το να ενσαρκώνεις αυτό το πνεύμα. Το πνεύμα το ίδιο είναι αθάνατο. Δεν είσαι εσύ. Δεν είναι ο καθένας μας αθάνατος. Είναι αυτός που κουβαλάει το πνεύμα, το άφθαρτο, αυτό το θείο. Αυτό είναι που προσφέρει την αθανασία. Όχι κάτι φακυρικό. Είναι η στάση για το αθάνατο, η στάση και η ουσία να υπηρετείς το υπερβατικό, μάλλον να έχει σχέση με το υπερβατικό, έτσι ώστε να μπορέσει το υπερβατικό να σε οδηγήσει στην μη φθορά. Δηλαδή είναι ο πόλεμος εδώ φθοράς, που είμαστε εμείς στη φθορά, με την ουσία του πνεύματος περνάμε στην μη φθαρτότητα, γιατί υπηρετούμε το άφθαρτο. Δηλαδή έχουμε τέτοια στάση μη αποδόμησης, αλλά βαθύτατης σχέσης με τον πυρήνα της ύπαρξης, που είναι ο Θεός. Εκεί γινόμαστε οι ύψης Του. Με τη σχέση αυτή, βαθιά μέσα στην καρδιά μας, δηλαδή να υπηρετούμε, μάλλον πώς θα το πούμε κάτι διαφορετικά, να οικειοφορούμε το πνεύμα το άφαρτο. Αυτή είναι η πνευματική ζωή, να οικειοφορείς το πνεύμα το άφαρτο μέσα στην καρδιά σου. Αυτή είναι η πνευματική ζωή, δεν είναι 5-6 πράγματα που πρέπει να τηρείς, που να τα τηρείς, καλά θα κάνεις να τα τηρήσεις, γιατί οδηγείς σε ταπεινότητα και οδηγείς σε όλη αυτή την άσκηση. Αλλά η ουσία είναι αυτό το επίλεπτο υπερβατικό πνεύμα να το οικειοφορούμε στην καρδιά μας. Αυτό. Που να αλλού να βρω ουσία? Νομίζω πουθενά αλλού εκτός από τη ζωή μέσα στο πνεύμα, νομίζω ότι όλα είναι τελικά φθαρτά. Τα πάντα είναι φθαρτά και όλα έχουν μέσα την ταλαιπωρία. Για να βγω, μάλλον όχι για να βγω, για να μπορέσω να ζήσω μια ζωή που να αντέξω και να υποφέρω την ταλαιπωρία, μία είναι η οδός, τουλάχιστον για μένα. Έτσι πιστεύω εγώ. Είναι το να έχει κανείς άμεση σχέση με το υπερβατικό, το θείο ή αλλιώς την άφθαρτη ουσία.